Είναι αδιανόητο για μένα να έχουμε σήμερα και να βλέπουμε στην Κύπρο του σήμερα συντάξεις της τάξης των 500 συν πλην ευρώ. Δεν μπορεί δυστυχώς να ζήσει κανείς. Όταν καθορίστηκαν αυτές οι συντάξεις, τα κόστη για τη διαβίωση των πολιτών ήταν πολύ διαφορετικά. Συνεπώς παρατηρούμε ότι τόσο οι συντάξεις όσο και οι μισθοί παραμένουν στα ίδια επίπεδα τα τελευταία χρόνια, ενώ από την άλλη πλευρά τα κόστη ενέργειας, τα έξοδα της καθημερινότητας των πολιτών, τα κόστη διαβίωσης, διατροφής κτλ. Αυξάνονται ραγδαία σε επίπεδα των υπόλοιπων ευρωπαϊκών χωρών. Άρα έχουμε δύο ταχύτητες στην Κύπρο. Οι μισθοί σε σύγκριση με τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες και οι συντάξεις παραμένουν στο ίδιο επίπεδο για πάρα πολλά χρόνια. Από την άλλη όμως τα κόστη ανεβαίνουν την ίδια στιγμή όπως ανεβαίνουν όπως ανεβαίνουν στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Θέση δική μου, θέση του κόμματός μου είναι ότι όλες οι συντάξεις θα πρέπει να είναι στα 1.000 ευρώ.